η κοινότητα Καλυθύρου, ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων, ο Σύλλογος Γυναικών και ο Αγροτικός Σύλλογος Καλυθύρου πραγματοποιούμε σήμερα κινητοποίηση για το πρόβλημα της θέρμανσης που υπάρχει στις πίσω αίθουσες του Δημοτικού Σχολείου και του Νηπιαγωγείου. Το πρόβλημα έχει δημιουργηθεί από πέρυσι που λόγω των βροχοπτώσεων καταστράφηκε ο Λέβητας, ο οποίος επισκευάστηκε, αλλά οι φθορές στο νικήσκο του Λεβιτοστασίου απειλούν τη στατικότητά του. Ως εκ τούτου κινδυνεύει το Δημοτικό Σχολείο και το Νηπιαγωγείο να μείνει χωρίς θέρμανση. Η Δημοτική Αρχή είναι ενημερωμένη από πέρυσι το Μάιο, όταν διαπιστώθηκε το πρόβλημα, ενώ η Πρωτοβάθμια Σχολική Επιτροπή γνωμοδότησε θετικά και χρηματοδοτεί το έργο. Από εκεί και πέρα παρατηρείται ένα ping-pong ευθυνών ανάμεσα σε Σχολική Επιτροπή, Αντιδήμαρχο, αρμόδιο για τα τεχνικά έργα, στο ποιος έχει την ευθύνη να το φτιάξει, τη διαδικασία που θα ακολουθηθεί, ώστε να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα. Δεν είναι η πρώτη φορά που παρατηρούμε αυτή τη μετάθεση ευθυνών ανάμεσα στους αρμόδιους υπεύθυνους και υπηρεσίες. Και δυστυχώς εδώ και πάνω από μισό χρόνο ένα πολύ απλό πρόβλημα, αντί να αντιμετωπιστεί, πλέον έχει φτάσει σε ένα αδιέξοδο, είναι χειμώνας, νήπια και μικρά παιδιά του Δημοτικού Σχολείου θα αναγκαστούν να κάνουν μάθημα μέσα στο κρύο, μόνο και μόνο γιατί δεν υπήρξε η βούληση να λυθεί αυτό το απλό πρόβλημα. Φυσικά δεν μας εκπλήσει, αφού όλες οι εφαρμοζόμενες πολιτικές όλων των κυβερνήσεων στοχεύουν ακριβώς αυτό, στην υποβάθμιση του δημόσιου σχολείου, στη δημιουργία σχολείων δύο ταχυτήτων και στην παραπέρα ιδιωτικοποίησή του. Στην ουσία και μέσα από αυτό το πρόβλημα έχουν διαπιστώσει ότι ζητάνε οι διευθυντές να γίνουν μάνατζερ, να βρουν χορηγούς για να μπορούν να αντιμετωπίζουν προβλήματα που ήταν καθαρά ευθύνη του κράτους.